Πρόκειται για ένα τραγικό συμβάν το οποίο θα μπορούσε να είχε αποτραπεί εφόσον υπήρχαν αντιηλεκτροπληξιακοί διακόπτες στον ηλεκτρολογικό πίνακα της παλιάς οικίας. Αυτό υποστηρίζει ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ηλεκτρολόγων, Θεόδωρος Αγκουράκης, ο οποίος αναφέρθηκε στις τραγικές πτυχές του θανάτου του άτυχου νέου, ο οποίος μάλιστα σπούδαζε ηλεκτρολόγος στο Επάλαρκαλο χωρίου. Μεγάλο πείγμα για την οικογένειά του, γενικότερα για την κοινωνία. Κάτι επισκέπαζε ένα πορτατίφ στην οικία τους, η οποία είναι μια παλιά οικία δυστυχώς στην περιοχή της Θερίσου, και δεν υπήρχαν μέσα προστασίας. Και δυστυχώς μια διαρροή επέφερε αυτό το θανατηφόρο πλήγμα στο νεαρό. Αν υπήρχαν αυτοί οι διακόπτες, ο νεαρός θα ζούσε σήμερα? Σαφώς και θα ζούσε. Ήταν πολύ καλό κοπέλι, έμπιστος να κάνει οτιδήποτε, τέλος πάντων, πρόθυμο να εκτελέσει πολλές και διάφορες εργασίες εδώ στο σχολείο, και καλός μαθητής, συνεργάσιμος, έτσι ήταν πάντα, έτσι μέσα στα εργαστήρια να βοηθήσει, να κάνει, να κατασκευάσει καινούργια πράγματα. Ήταν στο τομέα ηλεκτρολογίας ηλεκτρονικής, αλλά είχε διάθεση προς τα ηλεκτρονικά, δηλαδή του άρεσαν τα ηλεκτρονικά, υπολογιστές. Αν υπήρχαν συστήματα ασφαλείας να διακόψουν το ρεύμα, να το χτυπούσε το ρεύμα, σίγουρα τώρα το παιδί θα ζούσε, θα είχε πέσει ο αυτόματος. Το ηλεκτρικό ρεύμα διαπέρασε το σώμα του 16χρονου με αποτέλεσμα το θάνατό του. Άμεσα έσπευσε ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ, δυστυχώς όμως ήταν αργά για το άτυχο αγόρι. Βρισκόταν σε ανακοπή. Τα σημάδια ότι η ανακοπή του είχε προέλθει από ηλεκτροπληξία. Υπήρχε πύλη εισόδου, πύλη εξόδου, ήταν τα στοιχεία που μας το δείχνει αυτό. Έγιναν επί μισή ώρα και απαραίτητες προσπάθειες, καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση από τα πληρώματά μας, από τον γιατρό. Ήτανε μόνος του, από ό,τι γνωρίζω, και το βρήκε η αδερφή του. Δυστυχώς είναι λυπηρό. Λέγαμε παλιότερα ότι σαν χώρα είμαστε πρώτοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση από θανατηφόρα ατυχήματα και έχουμε θέσει βέτο με μια μεγάλη καμπάνια που κάνει η Πανελλήνια Ομοσπονδία Υποσεή της χώρας, να πληροφορήσουμε το καταναλωτικό κοινό να λάβει τα μέτρα που πρέπει να λάβει προκειμένου να αποτρέψει τέτοιου είδους αποτελέσματα, γιατί υπάρχουν τα μέσα. Για την αποφυγή τραγικών καταστάσεων, ειδικοί προχωρούν σε συμβουλές, καθώς όπως διαπιστώνουν, χιλιάδες εγκαταστάσεις σε όλη την Ελλάδα δεν έχουν θωρακιστεί με συστήματα ασφάλειας, τα οποία μάλιστα είναι πολύ χαμηλού κόστους και θα μπορούσαν να σώσουν ανθρώπινες ζωές. Προσωπικά, επειδή έχω εκτίμηση από όλη τη χώρα, πάνω από 700.000 αυτόνομες εγκαταστάσεις, ηλεκτρολογικές εγκαταστάσεις, αυτόνομα ηλεκτροδοτούμενες, έχουν την έλλειψη αυτινού του διακόπτη διαφυγής έντασης. Ειδικά για παλιές γυρασμένες ηλεκτρολογικές εγκαταστάσεις, να καλούν αδιούχο υπεύθυνο ηλεκτρολόγο εγκαταστάτη να ελέγξει αυτές τις γυρασμένες εγκαταστάσεις. Βρισκόμαστε σε έναν επαγγελματικό χώρο. Όχι μόνο έναν αντιηλεκτροπληξιακό διακόπτη διαθέτει αυτός ο συγκεκριμένος πίνακας, αλλά τρεις. Ο αντιηλεκτροπληξιακός σώζει ζωές. Θα πρέπει να το κατανοήσουν όλοι οι καταναλωτές. Για τα ακριβή αίτια του θανάτου του 16χρονου, διενεργείται προανάκριση από την αστυνομία.